Καλησπέρα. Λέγομαι Γιώργος Δαφέρμος και είμαι μέλος της ερευνητικής ομάδας του Flock Society Project. Τι είναι το Flock Society Project? Το Flock είναι ένα ερευνητικό έργο που αντικείμενο έχει την ανάπτυξη μιας σειράς μεταβατικών προτάσεων δημόσιας πολιτικής που στοχεύουν στο μετασχηματισμό του Εκουαδόρ σε μια κοινωνική οικονομία και κοινωνία γνώσης, δηλαδή μια κοινωνία που βασίζεται στις αρχές του ελεύθερου λογισμικού και της ελεύθερης πρόσβασης στη γνώση, στην αρχή του ανοιχτού σχεδιασμού και του ανοιχτού κώδικα και στα κοινά. Πώς ξεκίνησε το Flock? Το Flock ξεκίνησε ως πρωτοβουλία μιας ανοιχτής ομάδας, αποτελούμενη κυρίως από ακαδημαϊκούς και ακτιβιστές από το Εκουαδόρ, η οποία εισηγήθηκε μία πρόταση σε δύο υπουργεία, στο Υπουργείο Τεχνολογίας, Επιστήμης και Καινοτομίας και στο Συντονιστικό Υπουργείο Γνώσης και Ανθρωπίνου Ταλέντου και τώρα στεγάζεται στο Εθνικό Ινστιτούτο Ανωτάτων Σπουδών. Οπότε, πώς υποδομούμε μια κοινωνία των κοινών? Γιατί μιλάμε? Είναι πεποίθησή μας ότι καμία κυβέρνηση δεν πρόκειται να υλοποιήσει ριζοσπαστικές πολιτικές, εκτός και αν ασκείται ισχυρή πίεση από κοινωνικά κινήματα. Για αυτόν τον λόγο, η ερευνητική μας διαδικασία, ο τρόπος δηλαδή που οργανώνουμε την ερευνητική μας εργασία, είναι ανοιχτός, συνεργατικός και κατανεμημένος. Αυτό σημαίνει ότι δεν χρησιμοποιούμε περιοριστικά πνευματικά δικαιώματα, οπότε όλοι έχουν πρόσβαση στη γνώση την οποία παράγουμε. Κατανεμημένη είναι η έρευνά μας, διότι χρησιμοποιούμε εργαλεία τα οποία επιτρέπουν σε μια παγκόσμια κοινότητα να συμμετάσχει μέσω των δικών τους προτάσεων σε αυτή τη διαδικασία της έρευνας. Και ξεχνάω κάτι? Είπαμε, είναι ανοιχτή, είναι κατανεμημένη και συνεργατική φυσικά. Χρησιμοποιούμε εργαλεία ανοιχτά και ανοιχτές τεχνολογίες όπως Wikis, όπως την πλατφόρμα ανοιχτής διαβούλευσης Comment, όπου έχουμε αναρτήσει όλες μας τις προτάσεις και ακόμα και ανώνυμοι χρήστες μπορούν να τις σχολιάσουν, να τις διαβάσουν και να τις σχολιάσουν δηλαδή. Χρησιμοποιούμε Mumble για συνομιλίες, το οποίο είναι και αυτό μια ελεύθερη πλατφόρμα ανάλογη του Skype, το οποίο είναι κλειστό λογισμικό. Οπότε, έχοντας επισημάνει τη σημασία της συμμετοχής των κοινωνικών κινημάτων, ποιος είναι ο ρόλος της δημόσιας πολιτικής και του κράτους? Στο Flock χρησιμοποιούμε την έννοια του κράτους εταίρου, δηλαδή ενός κράτους που δεν ελέγχει, αλλά που διευκολύνει. Και για να το καταλάβουμε αυτό καλύτερα, θα αναφερθώ στο παράδειγμα της Βόρειας Ιταλίας, στην περιοχή της Εμίλια Ρωμάνια και συγκεκριμένα στην πόλη της Μπολόνια. Η παροχή κοινοφελών υπηρεσιών οργανώνεται κατά τον εξής τρόπο. Το κράτος αξιολογεί τις υπηρεσίες αυτές, οι οποίες οργανώνονται και παρέχονται από συνεταιριστικούς οργανισμούς, όπως παραδείγματος χάρη η παροχή φροντίδας σε ηλικιωμένους ανθρώπους. Και αυτοί οι οργανισμοί ανήκουν και διαχειρίζονται συλλογικά τους ίδιους τους εργαζομένους τους, όπως επίσης, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, από τους τελικούς χρήστες των υπηρεσιών που αυτοί οι οργανισμοί προσφέρουν. Αυτό το μοντέλο είναι φοβερά επιτυχημένο και πιστεύουμε ότι μπορεί να εφαρμοστεί και σε πολλές άλλες χώρες. Γιατί όχι και στην Ελλάδα ή στο Εκουαδόρ. Έτσι, ο ρόλος των τοπικών αρχών περιορίζεται στην αξιολόγηση αυτών των υπηρεσιών και στην διευκόλυνση αυτής της δραστηριότητας μέσω της ανάπτυξης ενός κατάλληλου θεσμικού πλαισίου. Αυτές τις μέρες προετοιμαζόμαστε για το συνέδριο, αν και μάλλον ένας καλύτερος όρος θα ήταν να πω εργαστήριο, που διοργανώνουμε στα τέλη του Μάη στο Κίτο, με σκοπό να συζητήσουμε αυτές τις προτάσεις και να υλοποιήσουμε ορισμένες από αυτές υπό τη μορφή πιλωτικών έργων. Και για αυτό το λόγο, το συνέδριο αυτό, το εργαστήριο αυτό,
θα έχει τη συμμετοχή όχι μόνο φορέων δημόσιας πολιτικής, αλλά και κοινωνικών κινημάτων, όπως επίσης και αντιπροσώπους από ακτιβιστικούς οργανισμούς και από την ευρύτερη κοινωνία γενικότερα. Για να σας δώσω μια ιδέα των προτάσεων που θα συζητήσουμε στο συνέδριο στα τέλη του Μάη, να αναφέρω εν συντομία ορισμένες από τις προτάσεις μας. Προτείνουμε δηλαδή την ανάπτυξη ενός νομικού και θεσμικού πλαισίου για την αδειοδότηση τεχνολογημάτων επιστημονικών και τεχνολογικών υπό άδειες ελεύθερες, όπως η Γενική Δημόσια Άδεια Χρήσης. Και στο πλαίσιο αυτής της πρότασης, φυσικά, προτείνουμε ουσιαστικά την κατάργηση των διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας, αλλά και θετικές προτάσεις, παραδείγματος χάρη ότι η έρευνα σε επιστημονικούς και τεχνολογικούς τομείς, η οποία χρηματοδοτείται από δημόσιους πόρους, να δίδεται ελεύθερα, δηλαδή να υπάρχει ελεύθερη πρόσβαση σε αυτή τη γνώση, υπό ελεύθερες άδειες, όπως η προαναφερθήσα Γενική Δημόσια Άδεια Χρήσης. Δεν ξέρω κατά πόσο παρακολουθήσατε την ομιλία του Κώστα του Λατούφη, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας, πιστεύω. Η ομιλία του για τις αποκεντροποιημένες μορφές ενέργειας θα πρέπει να σε έδωσε μια καλή ιδέα για την πρόταση του ΦΛΟΚ στον τομέα της αποκεντρωποιημένης ενέργειας, καθώς βασίζεται στη δουλειά του Κώστα και των συνεργατών του από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο στην Αθήνα, οι οποίοι θα βρίσκονται μαζί μας στα τέλη του Μάη στο Κήτο για τη συζήτηση αυτής της πρότασης. Και πέραν αυτής της πρότασης για αποκεντρωποιημένες δομές ενέργειας, το ΦΛΟΚ έχει ετοιμάσει μια μεγάλη σειρά προτάσεων που ουσιαστικά απευθύνονται και αφορούν πολλούς διαφορετικούς τομείς, όπως η γεωργία, η βιοποικιλότητα, το ρυθμιστικό πλαίσιο για την κοινωνική οικονομία και την αλληλέγγυα οικονομία στο Εκουαδόρ. Και θα ήθελα να σας προσκαλέσω να διαβάσετε τις προτάσεις μας, να τις σχολιάσετε. Είναι διαθέσιμες ελεύθερα στην ιστοσελίδα Comment, την οποία θα σας δείξουμε σε 2 δευτερόλεπτα, η οποία είναι μια πλατφόρμα ανοιχτής διαβούλευσης, όπου δηλαδή έχουμε αναρτήσει τις προτάσεις μας και οποιοσδήποτε μπορεί να τις διαβάσει και να τις σχολιάσει, ακόμα και ανώνυμοι χρήστες. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τα παιδιά από την οργανωτική ομάδα του Commons Fest για την πρόσκληση, όπως επίσης και για το πραγματικά μοναδικό event που έχετε διοργανώσει. Και λυπάμαι πολύ που δεν βρίσκομαι αυτές τις μέρες εκεί μαζί σας. Όπως επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον συνάδελφο ερευνητή του FLOG και του Peer-to-Peer Foundation, Kevin Flanagan, ο οποίος βιντεοσκόπησε αυτή την ομιλία, όπως επίσης και το βίντεο με τον Michelle Bowens που χρησιμοποίησαμε για το crowdfunding του Commons Fest. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ.